Αυτή η σακούλα πρέπει να είναι πιο βαριά από εμένα. Ωραία. Είναι από Lily Druggery. Πήγα με σκοπό να πάρω 3 πράγματα τα οποία δεν θα μου κόστιζαν πάνω από 20 ευρώ και δώσω 60 περίπου. Αλλά από δικό μου λάθος ή από τις πουλήτριες, δεν ξέρω, είχε κάτι μάσκες, αυτές τις sheet masks που τις είχε στη σειρά. Και ήταν προφανώς λάθος το ταμπελάκι και έγραφε ότι αυτή η μάσκα συγκεκριμένη έκανε 2-3 ευρώ. Και πάω στο ταμείο και έκανε 10. Και είναι μια κινέζικη, δεν ήταν καν μια Medicube. Ξεκινάω με ό,τι πιάνω. Α, παιδιά, η στέκα μου, η Iconic που είχα, είχε σπάσει πόσο καιρό, δεν ξέρω αν δεν τη βλέπατε, αλλά πάλι καλά την ξαναβρήκα, έκανε 5 ευρώ. Α, ωραία. Θα σας δείξω τις μάσκες. Αυτή η μία που έκανε 1,5 ευρώ και ήταν φανταστικές. Έχει μέσα νιασιναμίδι και tea tree oil. Είναι φανταστική. Κάνει 1,5 ευρώ. Και αυτή που έκανε 10 είναι αυτή. Το καλό που της θέλω να μου αλλάξει όλο το δέρμα. Γιατί έκανε 10 ευρώ. Α, μετά πήρα τον ορό από The Ordinary, τον κλασικό. Το κλασικό τον ιαλουρονικό. Έχω δει φοβερή διαφορά στο δέρμα μου. Τώρα με κοιτάτε που έχω φουντώσει γιατί έχει ένα μορφή περίοδο 100 χρόνια. Μια ενυδάτωση, δεν μπορούσα να φανταστείς. Ήθελα να πάρω από τη Skin 104 και αυτά τα ασιάτικα, αλλά έκανε 17 ευρώ και λέω. Άμα στο μέλλον που ελπίσουμε. Α, τέλος, ναι. Μετά, πήγα στον κάτω διάδρομο. Στον κάτω όροφο. Ωραία. Και είχε body wash και τέτοια. Βρήκα σετάκι στα 10 ευρώ όλο αυτό το scrub. Δεν είναι σετέρα από την ίδια εταιρεία, απλά ήταν δίπλα-δίπλα. Αυτή την εταιρεία την έχω ξαναδοκιμάσει. Αυτή πιστεύω την έχει και στο Jumbo, αν δεν κάνω λάθος. Αυτή η Dallon. Είναι bubble gum και τα δύο. Αυτό είναι body scrub και αυτό είναι αφρόλουτρο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, παιδιά. Ήμουν ανάμεσα σε αυτό και στο κεράσι, αλλά λέω κεράσι, actually το συχαίνομαι, δεν. Παιδιά, μυρίζοντας bubble gum. Βασικά θα σας πω ακριβώς τι μυρίζει. Μπαμπαλού. Όποιος ξέρει τις μπαμπαλού, ξέρει ότι αυτό μυρίζει μπαμπαλού. Και αυτό μυρίζει μπαμπαλού. Εντυπώσεις σε κάποιο επόμενο βίντεο. Ωραία. Τι είναι αυτό. Αν μου βάλει και ένα περιοδικό να ξοδέψουμε και άλλα λεφτά, γιατί δεν μας έφτανε τα 60 ευρώ που ξοδέψαμε. Λοιπόν, αυτό είναι η δεύτερη συσκευασία που παίρνω. Η πρώτη μου τελείωσε, είναι εκεί πάνω. Κάνει μόνο 3-3,5 ευρώ και δίνει την καλύτερη λάμψη. Είναι λαδάκι το σώμα και μυρίζει. Μυρίζει. 3 ευρώ. Βλέπετε όλα, σας λέω ότι κάναν 3-3-3-3, την έφαγα την παπάρα μου στο τέλος. Α, αυτό έκανε γύρω στα 6-7-8-9-10, κάπου εκεί, δεν θυμάμαι. Βασικά είναι η απόδειξη εδώ. Ναι. Είναι αυτό το οποίο είναι λάδι ντεμακιγιάζ. Ωραία. Κάτσε να σας πω πόσο έκανε. 10 ευρώ έκανε αυτό το πράγμα. Είχα πάλι να πάρω αυτό το ασιάτικο που είχα και αυτό ασιάτικο είναι βέβαια, κορεάτικο τι είναι. Οκ, μικρούλι, cutie. Για να ξεβάφουμε, γιατί δεν θέλω μαντιλάκια και βαμβάκια. Με ένα λαδάκι ξεβάφισε κατευθείαν και είσαι έτοιμη. Ωραία. Δεν έχω ξαναβρει, να σας πω την αλήθεια, αφρό που να κάνει κάτω από 5 ευρώ. Έκανε 3. Και είναι extra strong. Ωραία. Και πάμε και στα 2 τελευταία. Το οποίο είναι τα φθινιάρικα. Τόσα χρόνια εγώ δεν είχα δοκιμάσει ποτέ αυτό από την Essence για τα φρύδια. Άσχετα από εμένα τα φρύδια μου τώρα είναι τατού. Μην τα βλέπετε έτσι, δεν είναι χτενισμένα, αλλά είναι τατού. Θα σας πω, σε έκανα και ready with me. Και παιδιά, εμένα θέλω να σας δείξω το ρούζ που φοράω. Είναι από Monrev και είναι τέτοια απόχρωση. Και δεν είχα από πάνω να το σετάρω με κάτι πουδρέ. Και μπαίνω και βλέπω αυτό από τη Revolution. Παιδιά, το δοκίμασα στο κατάστημα. Ήθελα μετά, δεν ξέρετε πόσο ώρα έτρεπα για να βγει. Ωραία. Κοίτα. Κοίτα. Είναι ίδιο, περίπου. Άμα το αναμίξεις, δεν είναι τέλειο για ρούζ.
Αυτά. Τώρα θα μου πεις, κοπέλα μου, έχεις πάρει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 προϊόντα. Πόσο θα να δώσεις, 11 ευρώ. Τέλος πάντων, αν δεν έκανα τη μαλακία με τη μάσκα αυτή τη χαμένη που έκανε 10 ευρώ, θα έδινα 48 ευρώ. Και 48 ευρώ είμαστε πολύ καλά.